Αξιότιμο Προεδρείο, αγαπητοί συνάδελφοι, καλησπέρα. Το θέμα που θα σας παρουσιάσω αφορά την τεχνική κατασκευή των ενδοστοματικών ναρθήκων για την αποκατάσταση του συνδρόμου της αποφρακτικής άπνοιας ύπνου. Το σύνδρομο άπνοιας ύπνου είναι μια παθολογική κατάσταση που χαρακτηρίζεται από επαναλαμβανόμενα επεισόδια διακοπής της αναπνοής κατά τη διάρκεια του ύπνου. Αυτά έχουν τη μορφή άπνοιας ή υπόπνοιας και συμβαίνουν λόγω μερικής ή πλήρους απόφραξης των ανώτερων αραγωγών. Πρόκειται για μια ιδιαίτερα συχνή πάθηση, κατά την οποία παρατηρούνται στους ασθενείς συμπτώματα όπως έντονο ροχαλιτό, υπληλεία κατά τη διάρκεια της ημέρας και ανεξήγητη κόπωση. Ο εξεταζόμενος θα πρέπει να υποβληθεί σε πολυπαραμετρική μελέτη ύπνου, προκειμένου να τεθεί η σωστή διάγνωση. Η θεραπευτική αντιμετώπιση των ασθενών με σύνδρομο αποφρακτικής άπνοιας ύπνου εξαρτάται από τη σοβαρότητα των συμπτωμάτων, τη βαρύτητα των κλινικών επιπλοκών και την αιτιολογία της απόφραξης. Υπάρχουν τρεις θεραπευτικές δυνατότητες, ανάλογα με τον παράγοντα που το προκαλεί. Η μη χειρουργική, η χειρουργική και ο συνδυασμός χειρουργικής και συντηρητικής αντιμετώπισης. Η μη χειρουργική μέθοδος περιλαμβάνει κινητά μηχανήματα, τα οποία μπορεί να είναι εξωστοματικά ή ενδοστοματικά. Τα εξωστοματικά μηχανήματα είναι γνωστά με το όνομα CPAP, που σημαίνει Continuous Positive Air Pressure. Βοηθούν αρκετά τους ασθενείς να αναπνέουν, όμως σε περιπτώσεις αποφρακτικής αιτιολογίας δεν έχουν τα θεμιτά αποτελέσματα. Σκοπός των εξωστοματικών μηχανημάτων είναι η συνεχή θετική πίεση σε αραγωγούς οδούς μέσω ορεινικής μάσκας, η οποία χορηγείται αποκλειστικά από πνευμονολόγους. Τα μηχανήματα αυτά παρουσιάζουν ορισμένα μειονεκτήματα. Μερικά από αυτά είναι ότι προκαλούν ξηρότητα που μπορεί να προκληθεί στο βληνογόνο, είναι θορυβώδη, προκαλούν δυσφορία, δύσκολα γίνονται αποδεκτά από τον ασθενή και υπάρχει πιθανότητα να μειωθεί η λειτουργία των μειών. Στα μειονεκτήματα θα μπορούσαμε να προσθέσουμε και το κόστος για την αγορά ενός τέτοιου μηχανήματος. Τα ενδοστοματικά μηχανήματα είναι κινητά ορθωτικά μηχανήματα που χρησιμοποιεί ο ασθενής κατά τη διάρκεια του ύπνου, τα οποία χωρίζονται σε αυτά που έχουν σκοπό την πρόσω μετακίνηση της κάτω γνάθου ή την πρόσθετη θέση της γλώσσας. Ο σκοπός αυτών των ορθωτικών μηχανημάτων είναι να φέρουν την κάτω γνάθο και ή μόνο τη βάση της γλώσσας σε πιο πρόσθετη θέση, ενεργοποιώντας μια σειρά μειών. Η φιλοσοφία αυτών των μηχανημάτων είναι να εμποδίζουν τη γλώσσα να ολισθαίνει προς το πίσω φαρυγγικό τείχομα και να διανοίγουν το κατώτερο τμήμα του υποφάρυγγα, ώστε η λειτουργία της αναπνοής να γίνεται αβίαστη. Έτσι, τα ορθωτικά μηχανήματα, τα οποία μετακινούν την κάτω γνάθο προς τα εμπρός και αυξάνουν τον αναπνευστικό χώρο στο επίπεδο της γλώσσας, βοηθούν σημαντικά τους ασθενείς με βαρύ ροχαλιτό και άπνοια ύπνου. Τα μηχανήματα για τη θεραπεία της άπνοιας ύπνου αποφρακτικής αιτιολογίας κατατάσσονται ανάλογα με τη λειτουργία τους σε μηχανήματα για τη μετακίνηση και συγκράτηση της γλώσσας σε μία πρόσθετη θέση, αυτά τα οποία ασκούν πίεση στη μαλακή υπερόα, τα TOPS, για την εξάσκηση θέσεως της γλώσσας και τους επανατοποθετητές κάτω γνάθου για την πρόσω μετακίνησή της. Στην τελευταία κατηγορία, το Mandibular Repositioners, ανήκουν πολλά ορθωτικά μηχανήματα, όπως βλέπουμε στη διαφάνεια. Εμείς θα ασχοληθούμε με τα μηχανήματα τύπου Somnodent, IST, APM και TAP. Όλες αυτές οι ορθωτικές συσκευές διαφέρουν μεταξύ τους κυρίως λόγω του μηχανισμού που φέρουν και μέσω των οποίων επιτυχάνεται η προς τα πρόσω μετακίνηση της κάτω γνάθου. Έτσι βλέπουμε ότι για το τύπου Somnodent χρησιμοποιούμε δύο μονόπλευρες εξελίχθρες, οι οποίες τοποθετούνται στην περιοχή του πρώτου άνω γομφίου. Για το IST υπάρχουν ειδικού τύπου μηχανισμοί που είναι όπως τα Herbst και τοποθετούνται στην παρειακή επιφάνεια των αρθήκων. Για τον APM τύπο έχουμε δύο απλές εξελίχθρες Hyrax, οι οποίες τοποθετούνται αμφωτερόπλευρα, όπως θα δούμε και στην πορεία, άνω και κάτω. Και ο μηχανισμός TAP, που είναι ίσως ο πιο εξελιγμένος και που έχει βγει τελευταία. Βλέπουμε εδώ την τελική μορφή. Ως πλεονεκτήματα των συσκευών προώθησης κάτω γνάθου, σε σχέση με τις συσκευές για τη γλώσσα, αναφέρονται το ότι οι πρώτες είναι περισσότερο αποδεκτές αισθητικά και καθιστούν δυνατή τη σωματική αναπνοή. Στα μειονεκτήματά τους περιγράφεται η εμφάνιση ξεροστομίας, σιελόριας και δυσανεξίας στα δόντια, οι πιθανές αλλαγές στη σύγκληση από τη μακροχρόνια χρήση τους και οι όποιες λειτουργίες του στοματογναθικού συστήματος μπορούν να παρουσιαστούν.
Για την εργαστηριακή κατασκευή των μηχανημάτων, τα κυριότερα υλικά και συσκευές που απαιτούνται είναι αυτά που φαίνονται στη διαφάνεια. Κάποια από αυτά. Στη συνέχεια θα ασχοληθούμε με τα εργαστηριακά στάδια κατασκευής των αρθίκων APM, ILST Classic, Somnodent και TAP-T. Έπειτα από τη λήψη αποτυπωμάτων, άνω και κάτω οδοτικών τόξων και του κέρδου του αγκώματος, με την κάτω γνάθο μερικά ανοιχτή και σε πρόστια θέση, ξεκινάμε τη διαδικασία για την κατασκευή του μηχανήματος. Η αρχή γίνεται με την πλήρωση των αποτυπωμάτων με γύψο και όταν ολοκληρωθεί η κατασκευή των εκμαγείων, κάνουμε την ανάρτησή του σε απλό αρθρωτήρα. Το κεντρικό δάγκωμα είναι ο οδηγός για την ορθή κατασκευή των μηχανημάτων και χρειάζεται ιδιαίτερη προσοχή κατά τη χρήση του. Τα εκμαγεία θα πρέπει να είναι τοποθετημένα με τέτοιο τρόπο ώστε να είναι εύκολη η χρήση των όποιων οδηγών χρησιμοποιούμε αργότερα για την τοποθέτηση των μηχανισμών. Ας δούμε και ένα βίντεο τώρα, τα στάδια κατασκευής του τύπου Somnodent. Πριν την κατασκευή των αρθίκων, πρέπει να γίνει λεπτομερής έλεγχος των εκμαγείων. Όπως θα δούμε, με ένα αιχμηρό εργαλείο καθαρίζουμε τις περιοχές των δοντιών και γύρω από αυτά. Ακολουθεί ο σχεδιασμός των ορίων του μηχανήματος επάνω στα εκμαγεία. Σημειώνουμε μέχρι τη μείζωνα περίμετρο των δοντιών, τη μείζωνα περίμετρο. Και στη συνέχεια είναι πολύ σημαντικό στάδιο να χρησιμοποιήσουμε φωτοπολυμεριζόμενο υλικό ή σιλικόνη για την απαλυφή εσοχών και υποκείμενων σημείων που μπορεί να προκαλέσουν δυσανεξίες στον ασθενή κατά την εφαρμογή του μηχανήματος. Ακολουθεί ο φωτοπολυμερισμός. Με τη χρήση Mini Star και BioStar, όπως θα δούμε, κατασκευάζουμε υπερσαριστούς εξατομικευμένους ναύτικες. Η επιλογή του υλικού για την κατασκευή τους ποικίλει, ανάλογα με τις ενδείξεις που έχουμε σε κάθε περίπτωση και τον τύπο του μηχανήματος. Η χρήση των ειδικών σφαιριδίων είναι απαραίτητη γιατί έτσι επιτυχάνουμε την καλύτερη δυνατή εφαρμογή. Με προσοχή καλύπτουμε τη βάση τους και ελέγχουμε να μην υπάρχουν σφαιρίδια πάνω στο δακτύλιο που κλείνει το κινούμενο μέρος της συσκευής. Μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε πλάκες Duran και Imprelon, πάχους 2 χιλιοστών και πλάκες με μαλακό υπόστρωμα Durasoft, που είναι πιο άνετες για τους ασθενείς αλλά μειονεκτούν καθώς με τον καιρό μπορεί να απορροφήσουν προστικές και να αποκτήσουν άσχημη όψη. Το Durasoft είναι ιδανικό υλικό καθώς λόγω των ιδιοτήτων που προσδίδει στα μηχανήματα, όπως η ελαστικότητα, ανακουφίζουν